Ο Λευκάδιος Χέρν γεννήθηκε το 1850 στην ηλιόλουστη Λευκάδα. Η μητέρα του ήταν Ελληνίδα από τα Κύθυρα και ο πατέρας του Ιρλανδός γιατρός του Βρετανικού στρατού. Η οικογένεια έφυγε σύντομα για το Δουβλίνο. Σύννεφα πυκνά κάλυψαν τη ζωή του παιδιού όταν ο πατέρας του τους εγκατέλειψε και η μητέρα του αναγκάστηκε να επιστρέψει στην Ελλάδα. Ήταν μόλις 6 χρονών όταν τον ανέλαβε η αυστηρή καθολική θεία Σάρα στην Ουαλία και η ψυχή του άρχισε να βλέπει φαντάσματα παντού. Μεγαλώνοντας, ο Λευκάδιος ενδιαφέρθηκε πολύ για την ελληνική μυθολογία. Θεοί, νύμφες και εγωιτευτικά τέρατα ξεπηδούσαν από τις σελίδες των βιβλίων του. Του θύμιζαν την καταγωγή του, για την οποία ήταν περήφανος, και τη μητέρα του που είχε πάντα στην καρδιά του. Κατά τη διάρκεια της εφηβείας του, από ένα παιχνίδι, έχασε το αριστερό του μάτι, ενώ η θεία του διέκοψε την καλή του μόρφωση επειδή χρεοκόπησε. Έζησε έτσι 3 χρόνια αποδιωγμένο στο Λονδίνο μέσα στη φτώχεια. Όμως η ενηλικίωση τον βρήκε πάνω σε ένα υπεροκεάνιο για την Αμερική να ξεκινά το ταξίδι που δεν θα τελείωνε ποτέ. Μετά από μια δύσκολη αρχή στη Νέα Υόρκη, ο Λευκάδιος έζησε στο Σινσινάτι ως το 1877, γράφοντας χρονογραφήματα και ποίηματα για τοπικές εφημερίδες. Στα 24 του παντρεύτηκε κρυφά την κρεολή Αλήθεια Φόλεϊ και απολύθηκε από την εφημερίδα του. Ο γάμος τους διήρκησε 3 χρόνια. Ως το 1889 εργάστηκε για εφημερίδες κάτω από τον ήλιο, τις μελωδίες και τα αρώματα της Νέας Ορλεάνης. Και αργότερα στην καταπράσινη αλλά αποπνικτική Μαρτινίκα. Όντας παιδί μεικτού γάμου, έλκονταν με πάθος από τον πολιτισμό των κρεολών και έγραψε βιβλία για το φαγητό, τη γλώσσα και τη μουσική τους. Όπου κι αν ταξίδεψε, ο Λευκάδιος γοητευόταν και απογοητευόταν από τους πάντες και τα πάντα. Μετά από μια 20ετία στην Αμερική, το 1890 έφυγε για τη Γιοκοχάμα για να γράψει μια σειρά άρθρων για την μακρινή Ιαπωνία. Η χώρα του ανατέλλοντος ηλίου και οι άνθρωποι της τον σαγίνευσαν μονομιάς. Και εκεί πια ρίζωσε, καθώς η ψυχή του βρήκε αυτό που πάντα αναζητούσε. Παντρεύτηκε την Σέτσου Κοϊζούμι και πήρε το όνομά της, Κοϊζούμι Γιακούμο. Έκαναν 4 παιδιά και κατέγραψαν μαζί ανατολίτικους μύθους και ιστορίες φαντασμάτων. Δίδαξε σε σχολεία και πανεπιστήμια στο Ματσούε, στο Τόκιο και στο Κουμαμότο. Το 1896 έγινε επίτιμος πολίτης. Πέθανε 54 χρονών από πνευμονία ανάμεσα σε φίλους και την οικογένειά του και τη Λευκάδα μέσα του. Ο Λευκάδιος Χέρν είναι σήμερα ο εθνικός ποιητής της Ιαπωνίας.